μήνες και θα σας δείξουμε τη συλλογή μας από το ΖΕΒ. Ξεκινάω πρώτη. Αυτός εδώ είναι η Σπέλιντα και έχει μοβ μαλλιά. Είναι από το Glitter. Επίσης υπάρχουν κι άλλα, κοιτάξτε τώρα. Ωραία. Δεύτερη, η Pegasus που είναι παλιά και την έχουμε βάλει και φιόγκο, την έχουμε ετοιμάσει. Ωραία. Αυτή είναι η Άντζελα που τη λένε κανονικά Αγγελίνα και είναι από τα Glitter. Εδώ έχουμε δύο Grand. Ο ένας είναι το σκούρο και ο άλλος είναι το Glitter. Αυτός επίσης είναι του αδελφού μου. Ωραία, ξεκινάς εσύ Μαρίνα. Αυτή είναι η Πηγασούλα. Αυτή εδώ είναι η Μαγισούλα με το Glitter και αυτή και τη σκούρη. Αυτός είναι ο Φλάμι. Αυτή είναι η Αντζελάρα που κανονικά τη λένε Αντζελίνα χωρίς το Glitter. Ο Διαβολάκος ο σκούρος με τα καπουδάκια. Η Ντροπαλούδα που είναι λίγο μεγάλη. Ο Διαβολάκος ανοιχτός. Αυτός τώρα είναι ο Μερμελάν. Η Μερμελάν είναι κορίτσι. Αυτό εδώ είναι ο Έρφα. Αυτός είναι ο Διαβολάκος επίσης ανοιχτός, τον έχουμε δύο φορές. Αυτός εδώ είναι πάλι ο Έρφα. Και αυτός εδώ είναι ο Έρφα, ο μεγάλος. Λοιπόν, γεια σας!